Δραστηριότητα ΑΓ316. Υπολογισμός ύψους και μήκους αντικειμένων. Σκοπός. Στη δραστηριότητα αυτή, θα προγραμματίσετε μια γραμμή συλλογής αντικειμένων. Θα διαχωρίσετε τα αντικείμενα με βάση το ύψος τους και το μήκος τους. Έστω ότι αντί των LED προγραμματίζετε μια μηχανή που ταξινομεί σε διαφορετική θέση τα αντικείμενα με βάση τα σήματα που λαμβάνουν οι αισθητήρες. Ειδικότερα, θα προγραμματίσετε τον αισθητήρα εμποδίων να υπολογίζει το μήκος ενός αντικειμένου και τον αισθητήρα LDR, σε συνδυασμό με το λέιζερ να μετρά το ύψος του αντικειμένου. Κατόπιν, ανάλογα με τις τιμές του ύψους και του μήκους θα ανάβει το αντίστοιχο LED, και θα εμφανίζονται στην οθόνη LCD οι τιμές αυτές. Εξοπλισμός. Ελεγκτής Ardicon, ACD15G. Αισθητήρας ανίχνευσης αντικειμένου IR-DJS17. Αισθητήρας LDR, AJS03. RGB LED, DJX13. LCD οθόνη AJX04. Laser AFX02. Προσαρμογέας RJ11 ή XPAJ11. 5 καλώδια UTP. Καλώδιο USB. Σύνδεση κυκλώματος. Συνδέστε τη συσκευή AFX02 στο προσαρμογέα RJ11 και τον προσαρμογέα στην ψηφιακή θύρα 9D9. Συνδέστε τη συσκευή DJX13 στη ψηφιακή θύρα 8D8. Συνδέστε τη συσκευή DJS17 στην ψηφιακή θύρα 6D6. Συνδέστε τη συσκευή AJX04 στη θύρα I2C. Συνδέστε τη συσκευή AJS03 στην αναλογική θύρα 1A1. Συνδέστε τον ελεγκτή Ardicon στον υπολογιστή σας, χρησιμοποιώντας το καλώδιο USB. Προγραμματισμός κυκλώματος. Τρέξτε την εφαρμογή Ardicon και επιλέξτε έναρξη. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή Const. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή Const. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή Const. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή Const. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή Digital Write. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή If, Then. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Μεταβείτε στη δεύτερη γραμμή εντολών. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή RGB LED 2x2, DJX13. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή RGB LED 2x2, DJX13. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή RGB LED 2x2, DJX13. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής.
Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή RGB LED 2x2, DJX13. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή LCD οθόνη, AJX04. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Μεταβείτε στην πρώτη γραμμή εντολών. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή if, then. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Μεταβείτε στη δεύτερη γραμμή εντολών. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή RGB LED 2x2, DJX13. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή RGB LED 2x2, DJX13. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή RGB LED 2x2, DJX13. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή RGB LED 2x2, DJX13. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή LCD οθόνη, AJX04. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Μεταβείτε στην πρώτη γραμμή εντολών. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή if, then. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε νέα εντολή. Μεταβείτε στη δεύτερη γραμμή εντολών. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή RGB LED 2x2, DJX13. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή RGB LED 2x2, DJX13. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή RGB LED 2x2, DJX13. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή RGB LED 2x2, DJX13. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή LCD οθόνη, AJX04. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Μεταβείτε στην πρώτη γραμμή εντολών. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή if, then. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Μεταβείτε στη δεύτερη γραμμή εντολών. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή RGB LED 2x2, DJX13.
Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή RGB LED 2x2, DJX13. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή RGB LED 2x2, DJX13. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε νέα εντολή. Επιλέξτε την εντολή RGB LED 2x2, DJX13. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε νέα εντολή. LCD οθόνη AJX04. Ρυθμίστε τις παραμέτρους της εντολής. Επιλέξτε παραγωγή. Επιλέξτε φόρτωση. Επιλέξτε OK. Επιλέξτε On.